First of all, congratulations to Omonia for the victory tonight. If you score 84 points on the road, this should be enough to win a basketball game. The difference tonight was the easy baskets that Omonia scored, especially in transition after our mistakes. We had too many turnovers that they turned into easy baskets in transition, and this was the biggest differential in the game. When you look at the other statistics, it's almost the same shooting. Everything is pari-pari. So our defensive effort was not good enough today to win this game. Thank you. Θα δώσω συγχαρητήρια και εγώ από την πλευρά μου στην ομάδα της ΑΕΛ και στο coach. Ήταν ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Μπορεί να μην διεκδικούσε, να μην ήταν ψηλής ποιότητας αγωνιστικά, όμως πραγματικά όποιος παίχτης πάτησε στο παρκέ έδωσε τον καλύτερο του εαυτό και αξίζουν συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να συγχαρώ τον Τόνι. Μπορεί ο Τζάρβις να ήταν ο MVP του αγώνα. Αλλά ένας καινούριος παίχτης σε μια ομάδα που είναι μαζί ένα χρόνο να παίζει με τέτοιο πάθος και αυταπάρνηση είναι πραγματικά σωστός επαγγελματίας. Καλή συνέχεια στην ομάδα της ΑΕΛ. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια μου στην ομάδα της Ομόνιας για την νίκη της. Ήταν ένα ισορροπημένο παιχνίδι από την αρχή. Νομίζω ο νικητής κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Τα σταριστικά, δεν κάνω λάθος, ήταν τα ίδια. Νομίζω η Ομόνια είχε περισσότερους πόντους στο transition game. Κάθε ομάδα ήθελε την νίκη για δικούς της λόγους. Θα ήθελα να ευχηθώ στην Ομόνια καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα και στο θεσμό του κυπέλλου. Και συγχαρητήρια ξανά για την νίκη της. Bravo to IL. They came and they played hard tonight. We were able to get the win. We had a very good performance from Jarvis, our point guard, and a big game from Yorgo, who is our experienced guard, Cypriot guard. And we were able to compete on the boards with a very good offensive rebounding team tonight, get out in transition, and we were able to get the win, so we're excited about it. Λοιπόν, ακούσαμε φίλες και φίλοι τι υπόθηκε και στην δημοσιογραφική διάσκεψη.